Γεια σας, είμαι ο Βλαδίμηρος Ναζαρένκο και μαζί θα κάνουμε τη μαχητική σας ζωή πιο εύκολη. Στο σημερινό βίντεο θα δούμε πώς και γιατί ρολάρω έξω ή μέσα στην ίδια επίθεση. Ξεκινώντας και δουλεύοντας με την αρετή άσο 2 hook, διατηρώ ελεύθερο το δεξί μου χέρι όπου με βολεύει. Δίνω ένα κροσέ, ένα hook και αρετή, ρολάρει από κάτω και βγαίνει από την αριστερή της πλευρά. Πάμε να το ξαναδούμε. Είναι μια πάρα πολύ ωραία και κλασική τεχνική, την οποία την εκτελώ με άνεση, αφού έχω ελεύθερο το δεξί μου χέρι. Η αρετή δίνει αριστερό κροσέ και βολεύει και βγαίνει προς τα δεξιά. Αυτό είναι ένας πάρα πολύ ωραίος και κλασικός τρόπος σε οποιοδήποτε συνδυασμό και αφού κρατάω στόχους, να βγάζω τον ασκούμενο προς την έξω πλευρά, προς τα έξω του χεριού μου. Αγωνιστικά βλέποντας όμως και δουλεύοντας ρεαλιστικά τις κινήσεις του στόχους, άσο 2-3, αν αφαιρέσουμε τους στόχους και στη θέση των στόχων εγώ εδώ μπλοκάρω, το ελεύθερο χέρι και η απάντηση που θα έχει αρετή θα είναι τη δεξιά της πλευρά. Οπότε αναγκαστικά θα πρέπει να ρολάρει από τη δεξιά της πλευρά. Πάμε να το δούμε λίγο και στους στόχους. Πάσω 2-3, μην αργά. Οπότε εγώ από εδώ θα χρησιμοποιήσω το ίδιο χέρι για να αναγκάσω την αρετή να ρολάρει από τη σωστή πλευρά. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό, πέρα από τη διευκόλυνση που έχουμε στους στόχους και την κίνηση που θα κάνω για τον ασκούμενο, να υπάρχει ένας ρεαλισμός έτσι ώστε ο αθλητής μας να μαθαίνει τις σωστές ενέργειες και σωστές αντιδράσεις που χρειάζονται κατά τη διάρκεια της τεχνικής, του sparring ή ακόμα και του αγώνα. Δοκιμάστε το, πείτε μου τις εντυπώσεις σας και καλές προπονήσεις. Είμαι ο Βλαδίμηρος Ναζαρένκο, αυτό ήταν το Tuesday Tips και αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε εγγραφή στο κανάλι μας, πάτα το καμπανάκι για να ειδοποιήσει και να ενημερώνεσαι για ό,τι καινούργιο βγαίνει. Και μην ξεχνάς να αποθηκεύεις και να δοκιμάζεις. Καλές προπονήσεις!